πάμε να συζητήσουμε τώρα πολιτικά ζητήματα και όχι μόνο με τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, τον νομό Χαλκιδικής, τον κύριο Ευθύμη Καρανάσιο. Κύριε Βουλευτά, καλησπέρα και καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σε όλους σας. Καλησπέρα, κύριε Σμιλή. Κύριε Βουλευτά, και εσείς το γνωρίζετε το θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων, ότι είναι πολύ σοβαρό και πρέπει κάποια στιγμή να δοθεί λύση. Έχουμε όμως στη Χαλκιδική και άλλα σοβαρά ζητήματα που αφορούν τον αγροτικό κόσμο. Και θέλω να ξεκινήσουμε με ένα από αυτά, με τον προβληματισμό που προκάλεσε τους τελευταίους μήνες, το θέμα της πράσινης ελιάς, μιας από τις κυριότερες παραγωγές στον νομό Χαλκιδικής, λόγω της ακαρπίας και λόγω της ζημιάς που υπέστησαν οι παραγωγοί από την ακαρπία. Έχουμε εξελίξεις που μπορούν να αλλάξουν τα δεδομένα? Καταρχήν να πούμε, κυρία Σμιλή, ότι με το που εμφανίστηκε η λεγόμενη ακαρπία, η λέξη θα ήθελα να σημειώσω εδώ ότι δεν συμβάλλει στο να μπορέσουμε να πάρουμε χρήματα, γιατί η ακαρπία γενικότερα σαν διαδικασία δεν επιδοτείται. Άρα λοιπόν την πρώτη περίοδο, με το που είδαμε ότι θα έχουμε ακαρπία στη Χαλκιδική, έχουν γίνει δύο συναντήσεις οι οποίες ήταν κάπου περίπου στον Ιούλιο και μαζί με άλλους βουλευτές συναντήσεις ενός στο γραφείο μου με τις ομάδες που έχουμε για τις ελιές. Ναι. Με αυτή την ομάδα λοιπόν συντάξαμε κείμενα. Θα ήθελα για μια ακόμη φορά να ευχαριστήσω όλους αυτούς που ήταν παρόντες και με κείμενα τα οποία είχαν κάνει οι διενώσεις και με κείμενα που συντάξαμε σε συνεργασία και με άλλους βουλευτές από την Νέα Δημοκρατία. Καταθέσαμε και ιδιαίτερα θα σας πω ότι, ας το πούμε και αυτό, ότι οι κριτικοί ήδη τρέχανε πιο μπροστά λίγο από εμάς. Καταθέσαμε λοιπόν τις απόψεις μας στην κυβέρνηση. Η κυβέρνηση πήρε πρωτοβουλία και ήδη σήμερα είμαστε στην ευχάριστη θέση να πούμε ότι έχουμε συντάξει και έχουμε το τελικό αποτέλεσμα. Περίπου θα πούμε το τελικό αποτέλεσμα, διότι ακόμα σε μερικές περιοχές της Ελλάδος μαζεύουν ακόμα οι ελιές. Έχουμε το τελικό αποτέλεσμα και τις ποσότητες που αποδεικνύουν την έλλειψη της παραγωγής. Αυτό θα πάει στις Βρυξέλλες και ελπίζουμε να καταφέρουμε να φέρουμε κάποια χρήματα τα οποία θα τα διαχειριστούν τα ΨΕΑ για να τα πάρουν οι αγρότες μας, οι οποίοι δυστυχώς είχαν μικρή παραγωγή αυτό το διάστημα. Εδώ όμως πάνω θα ήθελα να σας πω το εξής. Πέρα από αυτό που έγινε, θα ήθελα να ενημερώσω... Το οποίο είναι έκτακτο, είναι μια κατάσταση λόγω των καιρικών φαινομένων της προηγούμενης χρονιάς. Έτσι ακριβώς. Υπάρχει κάτι πιο μόνιμο που θα μπορούσε να βοηθήσει τους παραγωγούς? Ακριβώς, κυρία Σμιλή. Κοιτάξτε λοιπόν τι έχει συμβεί το τελευταίο διάστημα. Διότι είδαμε λοιπόν ότι αυτή η λεγόμενη ακαρπία μπορεί να μας ξανάρθει μετά από 2-3 χρόνια. Τι θα κάνουμε? Θα προσπαθούμε πάλι να πείσουμε τους Ευρωπαίους να ξαναπάρουμε χρήματα για τους παραγωγούς και να κάνουμε ακριβώς τα ίδια? Υπάρχει λοιπόν μια πρωτοβουλία των βουλευτών που, όπως πολύ καλά θα ακούτε το τελευταίο διάστημα, 20, 25, 30, 40 πολλές φορές, βουλευτές οι οποίες παίρνουμε πρωτοβουλία. Συμμετέχω σε αυτή την προσπάθεια, διότι είναι υποχρέωση μου νομίζω για τους παραγωγούς της ελιάς, της πράσινης, της Χαλκιδικής αλλά και του ελαιολάδου. Συμμετέχουμε λοιπόν μια ομάδα βουλευτών όπου αρχίζει μια προσπάθεια ώστε η λέξη ακαρπία και γενικότερα η ακαρπία στην πράσινη ελιά να είναι όρος μέσα από τον ΕΛΓΑ αλλά και σε οποιοδήποτε άλλο ασφαλιστικό φορέα. Αυτή η διαδικασία άρχισε εδώ και περίπου 15 ημέρες. Έγιναν οι συζητήσεις τους προηγούμενους μήνες, διότι βλέπουμε ότι αυτό το πράγμα σίγουρα θα ξαναέρθει. Άρα λοιπόν ευελπιστούμε ότι αυτή η προσπάθεια που κάνουμε σαν βουλευτές μέσα από την κυβέρνηση και στη συνέχεια στην ευρωπαϊκή κοινότητα να μπορέσουμε να νομιμοποιήσουμε και να μονιμοποιήσουμε τη διαδικασία της ακαρπίας της ελιάς. Είμαι αρκετά αισιόδοξος για αυτό το συγκεκριμένο θέμα. Δεν είναι εύκολο θέμα, δεν χρειάζονται αρκετά χρήματα, αλλά έχω την αίσθηση ότι αν τα καταφέρουμε θα έχουμε δώσει μία ανάσα πνοής στους παραγωγούς μας, διότι όπως ξέρετε η παραγωγή μας το τελευταίο διάστημα, και πάντοτε θα το λέω, όλο και περισσότερο κατεβάζουν τις γεωτρήσεις σε νερό, σε μέτρα για να αντλήσουν νερό, και όλο λιγότερα στρέμματα ποτίζουν. Άρα λοιπόν η ακαρπία, αν καταφέρουμε να την κάνουμε νόμο, νομίζω ότι θα είναι ένα μεγάλο βήμα για τη διατήρηση της παραγωγικής διαδικασίας, αλλά και περισσότερο για το κόστος παραγωγής του παραγωγού μας. Προφανώς το πρόβλημα όμως είναι στο ότι δεν οφείλεται ακριβώς σε έκτακτα καιρικά φαινόμενα, σε ακραία καιρικά φαινόμενα. Ξέρετε, αλλιώς δεν θα υπήρχε και πρόβλημα. Αυτό το οποίο είναι σημαντικό, ο παραδειγματισμός δηλαδή και ο τρόπος με τον οποίο αποφασίσαμε να διαχειριστούμε τη λέξη ακαρπία. Ξέρετε, υπήρχαν προτάσεις από πάρα πολλούς παραγωγούς και γεωπόνους στις συναντήσεις που κάναμε να χρησιμοποιήσουμε άλλες λέξεις. Αυτό λοιπόν όλο το σύνολο, αν θέλετε, του προβλήματος, πάμε με νόμο να το κατοχυρώσουμε, ώστε να μην έχουμε προβλήματα για τις τυχόν
παραγωγές που θα έχουμε μειωμένες στο μέλλον. Και νομίζω ότι είναι μια υποχρέωσή μας, ιδιαίτερα σαν καινούριος βουλευτής και σαν άνθρωπος που θέλω να κοιτάω το μέλλον της οικογένειάς μου και της πατρίδος μου, νομίζω ότι τέτοιες ενέργειες πρέπει να γίνονται και πρέπει να υλοποιούνται. Έχω μια, θα έλεγα, αίσθηση πάντοτε, αλλά υποχρέωσή μου νομίζω, αλλά και υποχρέωση της κυβέρνησης αυτό να το κάνει πράξη. Μάλιστα. Κύριε Βουλευτά, οι εξελίξεις τρέχουν και σε πολιτικό επίπεδο, γιατί παρά τα όσα γίνονται όσον αφορά την κεντρική πολιτική σκηνή, ανάληψη της Προεδρίας, τα οικονομικά μας, έχουμε και δημοτικές εκλογές σε εύλογο χρονικό διάστημα. Εσείς συνεχίζετε τις επαφές με τοπικούς φορείς στο νομό Χαλκιδικής, με τοπικές οργανώσεις της Νέας Δημοκρατίας? Κυρία Σμυρλή, πριν από λίγο καιρό συνάντησα την τοπική οργάνωση της Νέας Δημοκρατίας του Δήμου Πολυγύρου και σήμερα το μεσημέρι είχαμε μια πολύ καλή και επικοδομητική συζήτηση στην Κασανδρία, όπου συνάντησα επίσης την τοπική οργάνωση του Δήμου της Κασάνδρας. Είναι μια υποχρέωση νομίζω του βουλευτή, αλλά και μια υποχρέωση να αναβιώσουν οι θεσμοί που τόσο πολύ έχουν απαξιωθεί σε αυτή τη χώρα. Τα κόμματα είναι πραγματικά απαξιωμένα, όμως τα κόμματα είναι αυτά που βάζουν τους βουλευτές στη Βουλή, κατ' επέκταση κάνουμε το νομοθετικό περιεχόμενο της χώρας. Και τα κόμματα είναι μέρος της δημοκρατίας μας σε αυτή τη χώρα. Δυστυχώς απαξιώθηκαν. Δυστυχώς οι άνθρωποι ίσως να μην καταφέραν να ανταπεξέλθουν. Έχουμε μια υποχρέωση λοιπόν και τα κόμματα στη χώρα μας, όλα τα κόμματα στη χώρα μας, να παίξουν το ρόλο που πραγματικά χρειάζεται. Έχουμε καινούρια, στη Νέα Δημοκρατία έχουμε καινούριες τοπικές οργανώσεις. Είναι υποχρέωση μου λοιπόν σαν βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας στη Χαλκιδική να μιλήσω μαζί τους και να βάλουμε προοπτική και στόχους, ούτως ώστε αυτή η παράταξη, αυτό το κόμμα που θα έλεγα με τόλμη έχει δώσει την ιστορία του στα 30 χρόνια που διοίκησε και η Νέα Δημοκρατία στη χώρα. Άρα λοιπόν είναι μια υποχρέωσή μου να δω και όλα τα υπόλοιπα δημοτικά διαμερίσματα, να δω τις τοπικές οργανώσεις στους Δήμους μας και όλοι μαζί να δώσουμε αυτό που πραγματικά πρέπει να δώσει η Νέα Δημοκρατία στον τόπο μας. Γίνεται ο λόγος για τις δημοτικές εκλογές, κύριε Βουλευτά? Βεβαίως και γίνεται λόγος για τις δημοτικές εκλογές. Βεβαίως και γίνεται λόγος και για τις ευρωεκλογές. Εδώ θα ήθελα να πω ότι και οι ευρωεκλογές, αλλά και οι δημοτικές εκλογές και οι περιφερειακές εκλογές είναι εκλογές στις οποίες συμμετέχει ο πολίτης. Και ξέρετε, στις δημοκρατίες είναι συνυπεύθυνοι οι πάντες. Δεν εξαιρείται κανένας. Όλοι έχουμε τις ευθύνες μας σε αυτή την τοπική κοινωνία. Άρα έχουμε ακόμη περισσότερο ευθύνη όταν πηγαίνουμε να εκλέξουμε κάποιον ο οποίος θέλουμε να μας αντιπροσωπεύσει, να παραδειγματιστούμε, αν θέλετε, από τα προηγούμενα 30 χρόνια και να αλλάξουμε λίγο νοοτροπία και λογική, να συνεργαστούμε με τα κόμματά μας και να εκλέγουμε πάντοτε, είναι μια ευχή σε όλους, και όχι μόνο στις βουλευτικές εκλογές, στις περιφερειακές εκλογές. Να συμμετέχουμε σε εκλογές ακόμα, αν θέλετε, και σε απλούς τους πολιτικούς συλλόγους, αυτό που πραγματικά εθελοντικά μπορεί να προσφέρει ο καθένας. Κάναμε λοιπόν κουβέντα για τις δημοτικές εκλογές, κάναμε κουβέντα για τις ευρωεκλογές, που εδώ θα ήθελα να μείνω λίγο περισσότερο και να πω ότι οι ευρωεκλογές για τη χώρα μας συνηθίζεται να είναι συνήθως απαξιωμένες, να ανήκουν σε μια δεύτερη κατηγορία. Ναι, θα ήθελα να πείσω τους συμπολίτες. Με πολύ χαμηλά ποσοστά προσέλευσης στην κάλπη. Βεβαίως. Και αυτό είναι λυπηρό. Είναι λυπηρό εφόσον είμαστε μια χώρα στην οικογένεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εφόσον είμαστε μια χώρα που πιστεύουμε στην Ευρώπη. Εφόσον είμαστε μια χώρα που έχουμε δώσει τα φώτα μας στην Ευρώπη. Θα πρέπει λοιπόν οι συμπολίτες μου να δουν με μια διαφορετικότητα αυτές τις εκλογές. Η εκπροσώπηση της χώρας μας στις Βρυξέλλες θα πρέπει να είναι περισσότερο ουσιαστική, περισσότερο δυναμική. Άρα λοιπόν οι ευρωεκλογές νομίζω ότι είναι επίσης εκλογές σημαντικότατες για αυτό που λέμε πατρίδα. Οι ευρωβουλευτές μας κάνουν το δικό τους αγώνα σε αυτό που λέγεται Βρυξέλλες. Και αυτοί οι ευρωβουλευτές θα πρέπει να στείλουμε ευρωβουλευτές αυτούς που πιστεύουν στην Ευρώπη πρώτα απ' όλα. Και αυτό είναι ένα μήνυμα το οποίο είμαι υποχρεωμένος να το κάνω. Η Ευρώπη μας βοήθησε. Η Ευρώπη μας δάνεισε. Η Ευρώπη μας στήριξε. Υπάρχει όμως και ο φόβος μετά από όλα αυτά που έχουν γίνει, κύριε Βουλευτά, υπάρχει και η επιφύλαξη από τους Έλληνες πολίτες απέναντι πλέον στο τι είδους Ευρώπη θέλουμε. Ποια είναι η Ευρώπη που θέλουμε? Βεβαίως. Αυτό είναι ένα πολύ σοβαρό ερώτημα. Ας λοιπόν γίνουμε και λίγο περισσότερο σκεπτικιστές σε αυτό που λέγεται Ευρώπη. Και ας πάμε να δούμε τι έδωσε και πού ήταν η πατρίδα μας πριν την Ευρώπη και πώς ήταν με την Ευρώπη. Ξέρετε, ας μην τα ισοπεδώνουμε όλα σε αυτόν τον τόπο. Υπήρχαν άνθρωποι που δουλέψαν σε αυτόν τον τόπο. Διότι ξέρετε, αυτή η απαξίωση που έχει γίνει το τελευταίο διάστημα στη χώρα μας, και σας μιλάει ένας άνθρωπος που πραγματικά νιώθει απαξιωμένος, διότι ο τελευταίος πολίτης σε αυτή τη χώρα είναι ο βουλευτής σήμερα. Αυτό που όλοι νομίζουν ότι ο βουλευτής, και δεν είναι έτσι. Εγώ τουλάχιστον σαν καινούριος βουλευτής θέλω να πείσω τους συμπολίτες μου ότι γίνεται ένας πραγματικός και ουσιαστικός αγώνας. Υπάρχουν αντιδράσεις και μάλιστα δεν υπάρχουν από έναν μεμονωμένα. Υπάρχουν αντιδράσεις από πάρα πολλούς βουλευτές.
Γιατί οι καιροί έχουν αλλάξει. Είμαστε κάπου αλλού. Άρα λοιπόν οι εκλογές που έχουμε στις δημοτικές εκλογές θα πρέπει ο πολίτης πλέον να προσπαθήσει να πετάξει από πάνω του τη λεγόμενη υποχρέωση να ψηφίσω κάποιον και να γυρίσει σε μια διαφορετική λογική και να ψηφίσω αυτόν που νομίζω ότι πραγματικά μπορεί να με διοικήσει. Αυτόν που πραγματικά μπορεί να κάνει κάτι καλύτερο για τον τόπο. Είναι πολύ σημαντικό νομίζω αυτό που λέω και άλλωστε αυτό που τραβάμε σήμερα με την κρίση οφείλεται στις κακές επιλογές της πολιτικής και στις κακές επιλογές των πολιτικών. Αυτό έδειξε η ιστορία. Ναι, η αυτοδιοίκηση βέβαια είναι ένα άλλο κομμάτι. Γιατί να είναι άλλο κομμάτι? Πάντα τα κριτήρια είναι λίγο διαφορετικά από την κεντρική πολιτική σκηνή. Βεβαίως. Από τις εθνικές αλλά να σας πω και κάτι εκλογές. άλλο. Νομίζω ότι η τοπική αυτοδιοίκηση, όπως και οι βουλευτικές εκλογές, αλλά και οι ευρωεκλογές, αλλά και οι περιφερειακές εκλογές, όλες αυτές οι εκλογές είναι ένα σύνολο ανθρώπων. Κακά τα ψέματα, δεν διαφωνώ, είναι σύνολο ανθρώπων, αλλά κακά τα ψέματα τα κόμματα μέχρι σήμερα δεν άφηναν περιθώριο για υποψηφιότητες ανεξάρτητες ή υποψηφιότητες με ισχυρές προσωπικότητες που δεν έπαιρναν χρήματα ή στηρίξεις. Όχι μόνο η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ και τα άλλα κόμματα. Και τώρα όμως που δεν είναι καλά τα πράγματα και το καταλαβαίνετε και εσείς ως κυβέρνηση ότι τα πράγματα δεν είναι καλά λόγω της έκφρασης της αρέσκειας από τους πολίτες, μόνο ο ΣΥΡΙΖΑ βγαίνει μπροστά και λέει ότι θα δώσει στηρίξεις ή χρήματα. Δεν ξέρω αν είναι καλό. Αλλά από την άλλη είναι και μια καλή ευκαιρία για προσωπικότητες να αναδειχθούν σε αυτές τις εκλογές. Ανεξάρτητα από στηρίξεις. Γι' αυτό λοιπόν κυρία Σμυρλή, αυτοί που εκπροσωπούν τα κόμματα, ας ψάξουν τις τοπικές τους κοινωνίες που ξέρουν πάρα πολύ καλά ποιοι είμαστε, λίγοι σε αυτόν τον τόπο. Γνωριζόμαστε μεταξύ μας. Ας μπουν λοιπόν τα κόμματα και ας στηρίξουν, βοηθήσουν, προτείνουν αν θέλετε ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά έχουν αξίες και ιδανικά. Θα μου πείτε δεν γινότανε κάποτε. Γινότανε περισσότερο με ένα κομματικό κριτήριο. Πόσο πραγματικά είναι Νέα Δημοκρατία αυτόν βάζουμε. Λοιπόν, άλλαξαν οι καιροί, αλλάζει η νοοτροπία των κομμάτων. Αυτό προσπαθώ να πείσω τους συμπολίτες μου ότι και τα κόμματα πρέπει να αλλάξουν λογική και τακτική. Και νομίζω ότι αυτό θα το καταφέρει η Νέα Δημοκρατία στο νομό μας και θα στηρίξει ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά στη νέα εποχή, στη μετακρίση εποχή που ευχόμαστε όλοι να έρθει πάρα πολύ γρήγορα, θα δώσει ανθρώπους για διοίκηση οι οποίοι θα έχουν αποτελεσματικότητα, θα έχουν σοβαρότητα και θα μπορούν να έχουν μία, αν θέλετε, μία ηθική πορεία που τόσο ανάγκη έχουμε σε αυτόν τον τόπο. Μάλιστα, πάντως γίνονται διεργασίες από ό,τι αντιλαμβάνουμε στο νομό Χαλκιδικής. Γίνονται διαδικασίες, κάνουμε συζητήσεις, προσπαθούμε να έχουμε τους καλύτερους δυνατούς εκείνες τις προσωπικότητες που θα μας δώσουν αποτελεσματικότητα. Υπάρχουν και προβλήματα, άλλωστε ξέρετε αυτή η απαξίωση της πολιτικής, την οποία πιστέψτε με τη βιώνω πάρα πολύ, τη βιώνω στην καθημερινότητά μου. Αυτή λοιπόν η απαξίωση απομακρύνει αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά έχουν δυνατότητες και γνώσεις. Απομακρύνει από την πολιτική και θα ήθελα να κάνω μια έκκληση σε αυτούς που δεν έχουν ασχοληθεί με την πολιτική, αλλά έχουν γνώσεις. Ας προσπαθήσουν να μπουν σε αυτό που λέμε κοινά. Δεν έχουμε επιλογές. Πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τους καλύτερους. Η κρίση θα μας δώσει πάρα πολλά μαθήματα. Και αυτά τα μαθήματα θα πρέπει να τα κάνουμε πράξη με στόχο την πιο καλή ποιότητα ζωής. Αλλά έτσι όπως θα διαμορφωθούν τα ψηφοδέλτια τώρα, ούτως ή άλλως θα πρέπει πολλοί να ασχοληθούν με τα κοινά. Μόνο και μόνο για να γίνει ένα ψηφοδέλτιο και να σχηματιστεί χρειάζεται εκατοντάδες ονόματα σε μεγάλους δήμους. Είναι έτσι ακριβώς. Είναι έτσι ακριβώς. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι άλλος ένας σοβαρότατος λόγος τα κόμματα να μπορέσουν να δώσουν προοπτική. Ξέρετε, οι καιροί άλλαξαν στη χώρα μας. Βλέπετε τι γίνεται το τελευταίο διάστημα. Βλέπετε πώς αντιμετωπίζει η κυβέρνηση το οποιοδήποτε φαινόμενο. Οι καιροί άλλαξαν και θα ήθελα να πω τους συμπολίτες μου ότι πρέπει και εμείς γρήγορα να προσαρμοστούμε στις αλλαγές. Δεν μπορούμε να κάνουμε πορεία όπως κάναμε πορεία πριν από 5, 10, 15, 20 χρόνια. Δεν έχουμε δυνατότητες πια, δεν έχουμε περιθώρια. Ας προσαρμοστούμε λοιπόν στο καινούριο. Και το καινούριο λέει ότι ό,τι και αν κάνουμε σε αυτόν τον τόπο, όποια προσπάθεια και αν κάνουμε θα πρέπει να είναι κάτω από τις κόκκινες γραμμές. Δυστυχώς στη χώρα μας η πολιτική και με ήττα και με όμικρον γιώτα έχει περάσει τις κόκκινες γραμμές. Πρέπει να προσαρμοστούμε λοιπόν. Πείτε μου κάτι τελευταίο που αφορά τους νέους, γιατί όταν μιλάμε για νέο ξεκίνημα, η γενιά η καινούργια, η νέα είναι αυτή που θα το κάνει. Υπάρχει μια προοπτική και ένα πρόγραμμα που θα έχει να κάνει με τα ΕΠΑΛ και με την απασχόληση σπουδαστών, μετέπειτα εργασιακή πάντα, που είναι και το μεγάλο ζητούμενο. Τι γίνονται τα παιδιά όταν βγαίνουν στην αγορά εργασίας πλέον. Λοιπόν, να τα βάλουμε λίγο τα πράγματα στη θέση τους. Το Υπουργείο Παιδείας, όπως και κάθε Υπουργείο στη χώρα,
έχει μια υποχρέωση να βρει τρόπους για να δώσουμε δουλειές ως ότου έρθει και η πραγματική ανάπτυξη. Και η πραγματική ανάπτυξη, εδώ για να μην παρεξηγηθώ, αναφέρομαι κυριολεκτικά στις επιχειρήσεις. Η πραγματική ανάπτυξη σε μια χώρα έρχεται μόνο από τις επιχειρήσεις. Κοινωνία χωρίς επιχειρήσεις δεν έχει ποιότητα ζωής. Τι έχουμε κάνει λοιπόν στο Υπουργείο Παιδείας? Υπάρχει μια σκέψη και ετοιμάζεται ένας προγραμματισμός, ούτως ώστε όλα αυτά τα παιδιά που τελειώσαν ΕΠΑΛ τα τελευταία 5-6 χρόνια πόσο λειτουργεί, να τους δοθεί μια ευκαιρία μέσα από μια διαδικασία 1 χρόνο φοιτησης να ξαναεπανέλθουν στα ΕΠΑΛ με στόχο να πληρώνονται κιόλας. Αυτό να δώσει δηλαδή στους νεολαίους μας τη δυνατότητα να μπορέσουν να μπουν στην παραγωγική διαδικασία. Είναι κάτι που θα εφαρμοστεί από την επόμενη σχολική περίοδο? Κάτι το οποίο θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε το γρηγορότερο. Και αυτός είναι ένας στόχος του Υπουργείου Παιδείας. Εδώ θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Αρβανιτόπουλο, ο οποίος πήρε πρωτοβουλία για αυτό το συγκεκριμένο θέμα. Υπάρχει, νομίζω, θετική άποψη από τους βουλευτές. Και όταν θα έρθει στη Βουλή θα ψηφιστεί, είμαι σίγουρος, από όλες τις μερίδες, αν και πάντοτε ο ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει, μέχρι σήμερα τουλάχιστον, δεν έχει ψηφίσει κανέναν νόμο τον οποίο φέρνει η κυβέρνηση αυτή. Μάλιστα. Μακάρι να γίνουν κάποιες σοβαρές αλλαγές στα ΕΠΑΛ. Στη τεχνική εκπαίδευση γενικότερα είναι πολύπαθη και το γνωρίζετε. Φαντάζομαι σας έχουν οχλήσει, σας έχουν ενημερώσει, σας έχουν ασκήσει πιέσεις για όλα αυτά που γίνονται στη τεχνική εκπαίδευση. Γι' αυτό και για όλα αυτά τα παιδιά που ήταν στα ΕΠΑΛ. Είναι πολύ αδικημένα όλα αυτά. Τα ΕΠΑΛ και η ΕΠΑΣ και όλες οι σχολές είναι πολύ αδικημένες, κύριε Βουλευτά. Είναι έτσι. Άλλωστε, θα σας πω το εξής, ότι μια επίσκεψη που είχα κάνει στα Μουδανιά και αναλύσαμε με τη Διευθύντρια όλο αυτό το περιεχόμενο, όλων αυτών των μαθητών τα οποία σπουδάζουν στα ΕΠΑΛ. Ξέρετε, πρέπει να δώσουμε προοπτική. Δεν έχουμε δώσει προοπτική. Ιδιαίτερα στα ΕΠΑΛ δεν έχουμε δώσει αυτή την προοπτική που πρέπει. Γι' αυτό και είμαι σίγουρος ότι με αυτό το πρόγραμμα θα μπορέσουμε να δώσουμε τη δυνατότητα να κάνει ένα βήμα πιο μπροστά ο κάθε σπουδαστής που υπήρχε στο ΕΠΑΛ. Μάλιστα. Θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ για τη συζήτηση και την παρουσία, κύριε Καρανάση, στο Δελτίο Ειδήσεων. Και εγώ σας ευχαριστώ για τη φιλοξενία, κύριε Ασμιλή, και ελπίζω κάθε φορά που βρισκόμαστε και που μιλάμε μέσα από την τηλεόρασή σας στους συμπολίτες μας, κλείνοντας αυτή τη συνομιλία, κάτι να αφήνουμε σαν θετική άβρα. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Και ένα τελευταίο, και ας μη συνεχίζουμε να καλλιεργούμε την απελπισία. Καλό βράδυ. Νομίζω ότι έχω πάρα πολύ δίκιο. Να είστε καλά. Καλό βράδυ.